Πρόσφατα ανάρτησα ένα βίντεο στο οποίο αναφέρθηκα στην επιδότηση των 26 έως 29.000 λιρών που προσφέρει η κυβέρνηση του Ηνωμένου Βασιλείου σε όσους επιθυμούν να πραγματοποιήσουν το πρόγραμμα PGCE και να διδάξουν γαλλικά, γερμανικά, ισπανικά ή φυσική στο Ηνωμένο Βασίλειο. Εκεί πολλοί άνθρωποι στα σχόλια μπερδεύτηκαν γιατί δεν το ξεκαθάρισα, αλλά στην πραγματικότητα το PGCE αφορά εκπαιδευτικό μεταπτυχιακό πρόγραμμα και όχι θέση εργασίας απευθείας. Έτσι, σε αυτό το βίντεο θα μπω περισσότερο στις λεπτομέρειες για να μπορέσουν να καταλάβουν οι άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται ακριβώς περί τίνος πρόκειται το πρόγραμμα. Το PGCE είναι ένα μεταπτυχιακό το οποίο οδηγεί σε απόκτηση διδακτικής επάρκειας στο Ηνωμένο Βασίλειο και επιτρέπει στον κάτοχο του πτυχίου να εργαστεί ως καθηγητής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση, για παράδειγμα σε ένα δημόσιο σχολείο του Ηνωμένου Βασιλείου ή σε ένα ιδιωτικό σχολείο εκεί, ή έχει πρόσβαση επίσης, εφόσον το επιθυμεί, σε θέσεις εργασίας στο εξωτερικό, σε διεθνή σχολεία όπως λέγονται, international schools και βρετανικά σχολεία, British schools. Έτσι, αυτή είναι μια ευκαιρία που πραγματικά θεωρώ μοναδική, γιατί το συγκεκριμένο πτυχίο PGCE είναι διεθνώς αναγνωρισμένο και γνωρίζουν όλα τα σχολεία του κόσμου ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό πτυχίο, πάρα πολύ σοβαρό πρόγραμμα. Έτσι, όποιος γίνει κάτοχος του συγκεκριμένου πτυχίου μπορεί να έχει πρόσβαση σε θέσεις εργασίας που μπορεί να του προσφέρουν μέχρι και 100.000 ευρώ το χρόνο μισθό. Τώρα, συγκεκριμένα για αυτούς που ενδιαφέρονται να το ψάξουν λίγο περισσότερο αυτό το κομμάτι, αναφέρομαι σε κάποια σχολεία στην Ασία, για παράδειγμα το American International School στη Σιγκαπούρη, το Canadian International School στο Hong Kong και άλλα. Αν θέλετε, μπορώ να σας πω και περισσότερες λεπτομέρειες. Έχουμε εδώ και φίλους. Αν θέλετε, μπορώ να πω και σε περισσότερες λεπτομέρειες. Θα σας πω για παράδειγμα ότι εγώ εργάστηκα σε ένα ιδιωτικό σχολείο με οικοτροφείο με το που ολοκλήρωσα το PGCE στην Αγγλία, όπου μου παρήχανε σύντηση, στέγαση, ένα διαμέρισμα μέσα στο σχολείο για εμένα και τη σύζυγό μου και παράλληλα υπήρχαν και άριστες εργασιακές συνθήκες, υπήρχε γυμναστήριο μέσα στο σχολείο. Πραγματικά ήταν εξαιρετικές συνθήκες, αλλά στη συνέχεια εργάστηκα και σε ένα διεθνές βρετανικό σχολείο στο Ρίο ντε Τζανέιρο, όπου μας παρήχανε ένα πολύ ωραίο σπίτι σε ένα πολυτελές κοντομίνιουμ με πισίνες, γυμναστήριο, πολλές παροχές, γήπεδα τένις, ό,τι θέλετε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε δηλαδή τι απίστευτες παροχές υπήρχαν μέσα στο κοντομίνιουμ, αλλά παράλληλα υπήρχε και ιδιωτικό πλάνο υγείας, υπήρχε κάλυψη των εξόδων της μεταφοράς μας από το Ηνωμένο Βασίλειο μέχρι το Ρίο ντε Τζανέιρο και πίσω, μπόνους ολοκλήρωση συμβολαίου στο τέλος των 2 ετών και ο μισθός στην Βραζιλία για τα ντόπια δεδομένα τότε αντιστοιχούσε περίπου σε 10 με 14 βασικούς μισθούς. Άρα, αυτά όλα, εγώ είχα πρόσβαση σε αυτές τις ευκαιρίες χάρη στο PGCE. Συνεπώς, όποιος ενδιαφέρεται να πραγματοποιήσει το PGCE θα έχει αμέτρητες ευκαιρίες στη συνέχεια και μπορεί να κάνει ό,τι επιθυμεί με αυτό. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να επιστρέψει στην Ελλάδα να εργαστεί σε ένα διεθνές σχολείο εκεί, θα μπορούσε να εργαστεί διαδικτυακά παρέχοντας μαθήματα σε μαθητές που φοιτούν αυτή τη στιγμή σε ένα σχολείο στο Ηνωμένο Βασίλειο ή σε διεθνές σχολείο του εξωτερικού, όπως κάνω εγώ αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, εγώ μετά από μερικά χρόνια διδασκαλία στο Ηνωμένο Βασίλειο και 2 χρόνια διδασκαλία στη Βραζιλία, απέκτησα πολλούς μαθητές διαδικτυακά και πλέον είχα τη δυνατότητα να εργάζομαι διαδικτυακά αποκλειστικά. Δεν ανανέωσα το συμβόλαιό μου με κάποιο σχολείο. Θα είχα τη δυνατότητα να μεταβώ σε ένα σχολείο, για παράδειγμα της Ασίας, της Λατινικής Αμερικής, στην Ευρώπη, κάπου αλλού, με όλες τις παροχές που προανέφερα. Αλλά επέλεξα να μην το κάνω γιατί έχω τη δυνατότητα να ταξιδεύω μόνιμα, αλλάζοντας σπίτι όποτε το επιθυμώ, χώρα όποτε το επιθυμώ και να εργάζομαι με τους δικούς μου όρους την ώρα που επιθυμώ εγώ. Κατά μία έννοια. Φυσικά όλα εξαρτώνται από τη διαφορά ώρας με την περιοχή που βρίσκονται οι μαθητές μου, που συνήθως είναι το Ηνωμένο Βασίλειο ή κάπου εκεί κοντά, Γερμανία, Πορτογαλία. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που ήθελα να ξεκαθαρίσω είναι ότι το PGCE είναι ένα μεταπτυχιακό το οποίο κοστίζει. Κοστίζει κανονικά αυτή τη στιγμή λόγω Brexit για τους φοιτητές οι οποίοι έρχονται από την Ελλάδα στο Ηνωμένο Βασίλειο μεταξύ 15 και 25.000 λιρών. Δηλαδή είναι ένα πτυχίο που είναι πολύ περιζήτητο. Έρχονται άνθρωποι από όλο τον κόσμο για να πραγματοποιήσουν το PGCE στο Ηνωμένο Βασίλειο και πληρώνουν 15 με 25.000 λίρες από την τσέπη τους για να μπορέσουν να το ολοκληρώσουν και να έχουν πρόσβαση στις ευκαιρίες τις οποίες προανέφερα. Ωστόσο, επειδή το Ηνωμένο Βασίλειο έχει τεράστια έλλειψη καθηγητών σε συγκεκριμένα αντικείμενα, προσφέρει αυτή την επιδότηση σε συγκεκριμένα μαθήματα για να καλύψει περισσότερες θέσεις πιο γρήγορα. Συγκεκριμένα μπορώ να σας πω ότι στα μαθηματικά εγώ είχα πάρει πριν μερικά χρόνια 25.000 λίρες αφορολόγητα ως Ευρωπαίος φοιτητής που μετέβη στο Ηνωμένο Βασίλειο για να πραγματοποιήσει το PGCE, αλλά πλέον αυτή η επιδότηση δεν είναι διαθέσιμη σε Ευρωπαίους φοιτητές. Είναι διαθέσιμη μόνο σε Βρετανούς φοιτητές ή σε αυτούς που έχουν pre-settled status. Πλέον οι θέσεις εργασίας λοιπόν είναι, αν θέλετε, πιο καλυμμένες στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Το Ηνωμένο Βασίλειο αποφάσισε να μην δίνει επιδότηση στους Ευρωπαίους και να την καλύψει το συγκεκριμένο αντικείμενο με φοιτητές από το Ηνωμένο Βασίλειο.
Έμειναν όμως κάποιες θέσεις στη φυσική και στις γλώσσες που δεν μπορούν να καλύψουν με τους δικούς τους φοιτητές αυτή τη στιγμή. Και έτσι, ως ένα κίνητρο για να μπορέσουν να καλύψουν τις θέσεις πιο γρήγορα, είπανε: ωραία, θα δώσουμε την επιδότηση και στους Ευρωπαίους φοιτητές. Υπόψη δεν τη δίνουν σε φοιτητές από την Αμερική ή από την Ασία ή από τη Λατινική Αμερική. Είναι συγκεκριμένη προσφορά που αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και λένε: θα δώσουμε 26.000 λίρες σε όσους θέλουν να έρθουν από την Ευρώπη, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για να διδάξουν μία από τις γλώσσες γαλλικά, γερμανικά, ισπανικά, εφόσον πληρούν τις προϋποθέσεις, και 29.000 λίρες για την φυσική, πάλι σε Ευρωπαίους φοιτητές, εφόσον πληρούν τις προϋποθέσεις. Τώρα, προηγουμένως ανέφερα ότι τα δίδακτρα κανονικά είναι 15 με 25.000 λίρες. Στα περισσότερα πανεπιστήμια, όντως αυτό ισχύει. Άρα, αν κάποιος σκεφτεί, εγώ θα πάρω 29.000 λίρες, αν πληρώσω 15.000 λίρες στο πανεπιστήμιο, δεν μου μένει σχεδόν τίποτα. Και όντως έτσι είναι. Εμείς με το Μάνο που αναρτήσαμε ένα βίντεο όπου το εξηγούμε όλα αυτά αναλυτικά, σε ένα βίντεο μίας ώρας. Έχει διάρκεια μίας ώρας και ελάχιστοι άνθρωποι παρακολούθησαν φυσικά το συγκεκριμένο βίντεο. Γι' αυτό κάνω και αυτό το βίντεο τώρα για να ξεκαθαρίσω κάποια από τα κέρια σημεία τα οποία βρίσκονται όλα μέσα στο βίντεο που προανέφερα. Το Πανεπιστήμιο του Portsmouth είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο προσφέρει το λεγόμενο EU Transition Scholarship σε φοιτητές της Ευρώπης, τουλάχιστον του χρόνου, δηλαδή το ακαδημαϊκό έτος 2025-26, ώστε να μπορέσουν οι φοιτητές να φοιτήσουν με δίδακτρα τα οποία αντιστοιχούν σε δίδακτρα Βρετανών φοιτητών, δηλαδή 9.500 λίρες. Άρα, όποιος επιθυμεί να πραγματοποιήσει το συγκεκριμένο πρόγραμμα μπορεί να κάνει αίτηση στο Πανεπιστήμιο του Portsmouth, θα πληρώσει μόνο 9.500 λίρες, που φυσικά δεν είναι και κανένα αστείο ποσό, αλλά είναι πολύ χαμηλότερο από τις 15 με 25.000 λίρες. Σκεφτείτε το, ρίξτε μια ματιά. Έχουμε αναφερθεί αναλυτικά στα έξοδα στο επόμενο βίντεο της μίας ώρας. Μπορείτε να τα δείτε όλα εκεί. Αν έχετε κάποια άλλη απορία, θα χαρώ πολύ να την ξεκαθαρίσω. Αλλά σας παρακαλώ, ρίξτε μια ματιά στους συνδέσμους και τα βίντεο που έχω ετοιμάσει για να μην υπάρχει παρανόηση και να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όσους επιθυμούν να πραγματοποιήσουν το πρόγραμμα και είμαι βέβαιος ότι θα έχουν πολύ περισσότερες ευκαιρίες μόλις το ολοκληρώσουν σε σχέση με τώρα. Να είστε καλά. Γεια σας.